Στα νότια προάστια της Λευκωσίας βρίσκεται ο Δήμος των Λατσιών, ένας από τους πλέον σύγχρονους και ραγδαία αναπτυσσόμενους της χώρας. Δύσκολα μπορεί κάποιος να φανταστεί ότι μόλις 150 χρόνια πριν, στον ίδιο ακριβώς χώρο που απλώνεται σήμερα η πόλη, δεν υπήρχε ούτε καν χωριό, αλλά ένας ατέλειωτος κάμπος. Ο ιδιοκτήτης του τότε Τσιφλικιού ονομαζόταν Κιόρογλου, ένας εκ των ισχυρωτέρων αγάδων της εποχής του, με καταγωγή από οικογένεια αξιωματικών του Μαμεθανικού στρατού που κατέλαβε την Κύπρο το 1571 και διαμοιράστηκαν τα φράγκικα φέουδα αναμεταξύ. Τα Λατσιά ήταν Τσιφλίκι που ανήκαν στο Κιόρογλου. Κιόρογλου ήταν ένας αγάς, Κύπριος, Τούρκος δηλαδή, αλλά είχε κυπροποιηθεί. Δεν ήταν δηλαδή από αυτούς που εστέλναν από την πόλη ως διοικητές. Είχε χτήματα στον Λιθροδοντά. Κάποιος μου έλεγε ότι, δεν ξέρω ως ποιο σημείο να αληθεύει, ήταν από τους πρώτους που ήρθαν στην Κύπρο μετά την κατάληψη της Κύπρου από τους Τούρκους. Εν πάση περιπτώσει ήταν πολύ πλούσιος αυτός και είχε πολύ ισχύ. Εξάλλου, σύμφωνα με τον Βασίλη τον Μιχαηλίδη, αυτός που πρότεινε στον Κυπριανό να το σώσει, τον εθνομάρτυρα τον Κυπριανό, να τον σώσει από την Κρεμάλ. Η παράδοση θέλει το Κιόρογλου να τρέφει ιδιαίτερη συμπάθεια για μια ομάδα χωρικών, οι οποίοι πάντοτε εργάζονταν στο τσιφλίκι του με προθυμία και εμπιστοσύνη. Έτσι, όταν αποφάσισε ότι ήρθε ο καιρός για να πουλήσει το τσιφλίκι του, θέλησε να τους ανταμείψει, προσφέροντάς τους την ευκαιρία να το αγοράσουν αυτοί. 16 Έλληνες κάτοικοι του Λιθροδόντα και ένας Τούρκος αρχιδικαστής ονόματι Κιουφής ήταν οι αγοραστές. Η τιμή ορίστηκε στα 14 πουγγιά γρόσια, ποσό εξαιρετικά μεγάλο για τα δεδομένα της εποχής, και το τσιφλίκι χωρίστηκε σε 20 μερίδια, ένα για τον κάθε Λιθροδοντιάτη και 4 για τον Κιουφή.